Αυτή η συνταγή είναι για σένα που σου αρέσει να τηρείς τα έθιμα. Παραδοσιακό ριζοφιλοπιτάκι Ταϊλάνδης. Α, και για σένα τον εναλλακτικό θα κάνω μια τηγανιτή εκδοχή με ρεβίθια. Για τη γέμιση θα χρειαστείς λεπτοκομμένο λάχανο, καρότο και μανιτάρια, γαριδάκι σοταρισμένο, ρύζι, καρδιές μαρουλιού, φύλλα μαϊντανού ή κολιάνδρου. Διαλέγω τα φύλλα της καρδιάς. Μούλιασε για λίγα δευτερόλεπτα τα ριζόφυλλα σε βραστό νερό. Τοποθέτησε τα υλικά με τη σειρά που θέλεις να φαίνονται και τύλιξε σαν ντολμαδάκι. Μπορείς να σερβίρεις τα rice rolls με ταιριάκι, σκέτα ή με sweet chili sauce που θα δείξω σε επόμενο βίντεο. Να το. Για εσένα με ρωτήσεις.